Και 75 χρόνια στον ελλαδικό χώρο κρατηθήκαμε με το χορό και το τραγούδι. Γίναμε γνωστοί στα υπόλοιπα τμήματα του ελληνισμού και στον ελλαδικό χώρο, αλλά και στον ελληνισμό που ζει έξω από τον ελλαδικό χώρο, μέσα από αυτά τα δύο στοιχεία, το χορό, το τραγούδι. Όμως αυτά στην εποχή μας δεν φτάνουν. Από εδώ και πέρα πρέπει να αναδείξουμε το δικαίωμα στην ιστορική μνήμη. Κάθε χρόνο οργανώνουμε αυτήν την εκδήλωση. Είναι η μέρα της Πεντηκοστής και την ημέρα αυτή και στον Πόντο ανεβαίνανε πάνω στα παρχάρια. Ερχόμαστε εδώ για να τιμήσουμε και να βραβεύσουμε τις παρχαρομάνες, γιατί εξακολουθούν και κρατούν αυτό το έθνο. Οι πόντοι της τρίτης γενιάς πρέπει να είμαστε ευγνώμονες τους παππούδες μας της πρώτης γενιάς, αλλά και τους πατεράδες μας της δεύτερης γενιάς, που όλα αυτά τα χρόνια, σε αντίθεση με άλλα προσφυγικά κομμάτια, διατήρησαν τον χορό και το τραγούδι. Όχι μόνο στα χωριά, αλλά ακόμη και μέσα στις πόλεις. Σεβάστηκαν την παράδοσή τους. Δεν την πούλησαν, δεν πούλησαν την ψυχή τους. Και αυτό πιστεύω ήταν το φάρμακο που διατήρησε και την ιστορική μας μνήμη ως τις μέρες μας. Τερον όλο έρα τάρνη που θεγγελεπώ και την αρωθυμία να το πον και χωναθεκώ και την αρωθυμία να το πον και χωναθεκώ. Σελιμίνα, Έφυγα. να βάζω καλό. Να είσαι γερός.
Ευχαριστώ. Του χρόνου πάει ξανά, Θα δεν θα έρθετε να είδες. πάμε στα Σαλομόντα στη Γενεά. Πάμε, στο Πορτοράζ. Ναι, στη Γενεά όλοι. Μπράβο, Εάν κυλέξε και τίνος είσαι, Ναι, τρυπατομητή. εντάξει. Εγώ είμαι που συνδέω το συγγενολόι της ανθρωπότητας. Δημητρόβη. Θα έρχομαι στο χωριό να λέω πότε. Να ζει. Πάντα καλά. Καρνανά. Έτσι παλαγάρε, απάσατε και είναι εκεί, ξέρετε.